Αυτή είναι η πίτσα που παράγγειλες? Αν ναι, έλα να σου δείξω τι έχει γίνει πριν έρθει στο σπίτι σου. Ο χρόνος μετράει από τη στιγμή που παραγγείλεις. Η παραγγελία σου κατεβαίνει στο κατάστημα και τυπώνεται. Κολλάω το αυτοκόλλητο στην πίτσα σου και τη βάζω σε αναμονή. Η παραγγελία σου πηγαίνει στην ομάδα παραγωγής, όπου μια απίθανη ομάδα εκπαιδευμένη θα φτιάξει την παραγγελία σου. Είστε έτοιμες? Έτοιμες! Πάμε! Η Άννα διαλέγει το ζυμάρι που διάλεξες. Το ανοίγει. Η Εύη σατσώνει. Βάζει μοτσαρέλα. Η Ντόνα βάζει πεπερόνι. Και η Ρούλα τη βάζει στο φούρνο. Βάζουμε την πίτσα στο φούρνο, έτσι ώστε όταν είναι έτοιμη να ανατεθεί στο κατάλληλο διανομέα. Κόβεται. Ο διανομέας παίρνει την παραγγελία σου, τη βάζει στον ειδικό σάκο και τη φέρνει στο σπίτι σου. Κάποιος τυχερός θα απολαύσει μια θεσπέσια φρέσκια πίτσα στο καναπέ του. Και εσύ είσαι ο επόμενος τυχερός? Γράψε μου στα σχόλια ποια ήταν η τελευταία παραγγελία σου από την Ντόμινο Ηλιούπολης, ώστε να δω αν ήταν η δική σου παραγγελία.